που είχα παντρευτεί το 1992 στο Βανκούβερ. Οκ. Σου άρεσε? Με λίγο όχι. Πήγα 6 φορές, αλλά δεν μπορούσα να μείνω. Γεια! Και εδώ τα σπίτια αυτά είναι πάνω από 250 χρόνια. Αυτά τα αργοτικά εδώ τα σπίτια. Αυτά τα είχαν αυτοί που πολεμήσανε, αυτοί εδώ που πολεμήσανε το 21. Νίκο, φωτό θα γίνει χαμός, Θα σε βγάλω. Δεν είναι αυτά καταναλώσεις, αυτά είναι όλοι. Φίλε, άμα μπεις μέσα και δεις επιπλώσεις που έχουν αυτά, πάρει τη μια. Άμα δεν έχουν αυτά πιάτα, αυτά είναι παλιά αρχοντικά. Που είναι 200 χρόνια εκεί ανατολίτικα. Πολλά βέβαια, που τα έκανα αυτοί που μιλούν το 21. Νομίζω ότι αυτές είναι στέλνες. Πολλά δεν είναι αυτά που βλέπεις εδώ. Έχει πάει μέσα πάνω η πόλη παλιά και από εκεί και από εκεί από την άλλη μεριά. Δεν για παλιό λιμάνι, παλιό λιμάνι δεν είναι στέλνες. Παλιό λιμάνι απλά για να πηγαίνουμε εδώ, αγροτηρισμένα. Μόνιμος. Ναι. Καλά το καλοκαίρι, το χειμώνα. Φανταστικά. Φανταστικά. Όντως. Όταν είναι καλός ο καιρός, κάτι ψηλό κάνουμε. Αλλιώς ξάπλες και μπάζες και σουκουράκια και κρασιά. Εντάξει, πρέπει να είναι μοναχικά το. Οι ντόπιοι. Έρχονται κανένα σαββατιλία από τα νέα. Δεν έρχονται αυτοί που έχουν τα σπίτια. Α, ναι. Από εκεί 300-400 σπίτια που είναι καλοκαιρινά. Και δεν έρχονται αυτοί. Και δεν έρχονται αυτοί συνέχεια. Έχουμε πολύ γερούς εδώ. Φίλε, έχει εδώ πάνω σπίτια που άμα πας και τα δεις θα τρελαθείς. Και να πω και το μαύρο με την αγώνα δεν μ' αρέσει. Το πορτοκαλί δεν μ' αρέσει. Πέτυχε το άρα δεν είναι. Μα αυτοί όλοι εδώ έρχονται και τρώνε και πίνουνε. Προφανώς. Τι να κάνεις.
Οι πορτοκέλικοι πίνες αυτά για αυτά τα έχουν σιγαστήριο αυτοί. Και όχι αφημές, Τώρα που θα γυρίσουμε, θα σταματήσουμε εδώ, θα αλλάξει τη θέση συνάντηση από εδώ. Γιατί εσείς οι δύο είστε πολύ πιο βαριά από εμάς τους δύο. Πρόσεχε. Όχι, δεν έχει καμία σημασία αυτό. Ο Πατίνο λίγο. Για αλλάχτε λίγο. Αλλάζουμε εμείς. Έλα από εδώ. Ναι, ναι. Γεια σας παιδιά. Θα κάτσετε εδώ ή θα γυρίσουμε? Θα μείνετε.